Τα Android smartphone προσφέρουν πολλές χρήσιμες λειτουργίες, αλλά η χρήση τους μπορεί να είναι δύσκολη για κάποιους ηλικιωμένους. Ωστόσο, υπάρχουν μερικά tips για να κάνετε αυτές τις συσκευές πιο φιλικές προς τους ηλικιωμένους. Αυξήστε το μέγεθος του κειμένου. Πολλοί ηλικιωμένοι δυσκολεύονται να διαβάσουν κείμενο σε smartphone. Για να τους βοηθήσετε, μπορείτε να αυξήσετε το μέγεθος του κειμένου και να μεγεθύνετε στοιχεία διεπαφής όπως τα κουμπιά. Ανοίξτε την εφαρμογή ρυθμίσεις, μεταβείτε στην οθόνη και μετά πατήστε μέγεθος και κείμενο οθόνης. Χρησιμοποιήστε launchers τρίτων. Οι ηλικιωμένοι συχνά κατακλείζονται από τον αριθμό των εικονιδίων στην αρχική οθόνη ενός smartphone. Για να απλοποιήσετε τα πράγματα για αυτούς, μπορείτε να εξετάσετε launchers τρίτων, όπως το Big Launcher ή το Elder Launcher, που προσφέρουν μία διεπαφή βασισμένη σε πλακίδια για εύκολη πλοήγηση. Χρησιμοποιήστε πλοήγηση με κουμπιά. Η πλοήγηση της Google που βασίζεται σε χειρονομίες μπορεί να είναι διαισθητική, αλλά πολλοί ηλικιωμένοι δυσκολεύονται να την χρησιμοποιήσουν. Για να βοηθήσετε, δοκιμάστε να μεταβείτε στην παλιωμοδίτικη πλοήγηση που βασίζεται σε κουμπιά. Ανοίξτε την εφαρμογή Ρυθμίσεις στο τηλέφωνο και μεταβείτε στο σύστημα, πατήστε χειρονομίες και επιλέξτε την επιλογή Πλοήγηση με 3 κουμπιά. Μεγεθύνετε το πληκτρολόγιο. Ένας άλλος αποτελεσματικός τρόπος για να διευκολύνετε τα Android smartphone για τους ηλικιωμένους είναι η μεγέθυνση των κουμπιών του πληκτρολογίου. Για να αλλάξετε το μέγεθος του πληκτρολογίου, ανοίξτε το και πατήστε το κουμπί με τις 4 κουκίδες στην αριστερή πλευρά της επάνω γραμμής. Στη συνέχεια, πατήστε Αλλαγή μεγέθους και προσαρμόστε το μέγεθος του πληκτρολογίου σε ένα άνετο μέγεθος. Χρησιμοποιήστε το γραφικό στοιχείο επαφών Άμεση κλίση. Αυτό το widget επιτρέπει κλήσεις με ένα μόνο πάτημα. Για να το ρυθμίσετε, πατήστε παρατεταμένα στην αρχική οθόνη και επιλέξτε Γραφικά στοιχεία, βρείτε το γραφικό στοιχείο απευθείας κλήσης, επιλέξτε την επαφή που θέλετε και τοποθετήστε το στην αρχική οθόνη.